Ωραίες αυτές οι δίαιτες, βρε παιδί μου, αλλά όσο να πεις αυτά τα κεκάκια εδώ πέρα. Λοιπόν, να σας πω ένα μυστικό που θα το μοιραστώ, για να δείτε βρε τι άνθρωπος είμαι βρε. Να σας πω πώς θα χάσετε πάρα πολλά κιλά, διότι βγήκε ένα καινούργιο όργανο γυμναστικής. Δεν το λες παιδί μου 5 μήνες. Τώρα ήρθε στην Ελλάδα. Εγώ όμως... το όργανο. Το όργανο. Για πες για το όργανο. Για πες για το όργανο. Λοιπόν, παιδιά, πέρα από την πλάκα σας, μιλάω πάρα πολύ σοβαρά. Δηλαδή, όσοι είναι γιατροί και επιστήμονες θα καταλάβετε πώς λειτουργεί, αλλά και εσείς που είστε κυρίες, γιατί αυτό το πράγμα κάνει κυρίως τοπική λιποδιάλυση σε περιοχές όπως ψωμάκια, μπουτάκια, ημιπόπια, μέση. Ημιπόπια. Ναι. Μάλιστα. Ένα ημιπόπιο, διάλογο ημιπόπιο. Αλλά δεν χρειάζεται ολοκληρωτικά κιλά, αλλά στις προβληματικές περιοχές. Κάνεις από εδώ και κάτω. Λοιπόν, είναι ένας διάδρομος γυμναστικής. Το μηχάνημα λέγεται Vacuum Power. Μπαίνεις μέσα και φοράς μια φόρμα η οποία είναι από μαύρο ελαστικό. Τη φοράς, την κουμπώνεις ως εδώ, έτσι. Η φόρμα έχει τυχώματα. Είναι ένα πράγμα σαν φούστα που φοράγε ο Ρουβάς παλιά. Θυμάστε εκείνη τη φούστα τη φαρδιά. Μπράβο. Λοιπόν, αυτό το πράγμα πιάνει γύρω-γύρω στο μηχάνημα. Άκου τώρα τι θα πάω να και κάνω. έχει πεπιεσμένο αέρα και πατάς ένα κουμπί, αρχίζεις και περπατάς και αυτό το πράγμα είναι σαν να περπατάς στο διάστημα, σαν να σπρώχνεις και κες τον άμπακο. Άντε καλέ που θα κάνω τέτοιο πράγμα. Σύση, πίστεψέ με. Και σου πάει το χέρι. Αυτά είναι του διαβόλου. Όχι, δεν είναι. Αλήθεια σου λέω, είναι καταπληκτικό. Δεν τέτοιο μηχάνημα. Το έχεις βάλει στο πρόγραμμά σου, εσύ. Υπάρχει και μετούλα και σε όποιον αρέσουμε, για τους άλλους δεν θα μπορέσουμε. Εγώ έκανα 4 φορές και είδα πάρα πολύ μεγάλη διαφορά σε πόντους και σε κατακράτηση υγρών, είναι καταπληκτικό και για λιποδιάλυση. Υπάρχει σε αρκετά γυμναστήρια στην Ελλάδα για να το βρείτε. Λέγεται Vacuum Power, το ξαναλέω. Και πρέπει να το κάνετε. Θα δυνατήσετε πάρα πολύ. Αλήθεια. Είναι σούπερ. Τέλειο. Πάντως, οι δίαιτες που παρακολουθήσαμε τώρα... Εννοώ, συγγνώμη, διακόπτω, παράλληλα με διατροφή. Ναι, δεν εννοούμε να τρώτε 3 παστίτσια την ημέρα και 4 σοκολάτες αμυγδάλου και μετά να μπείτε στο μηχάνημα και να περιμένετε. Άμα είναι χωρίς αμύγδαλο. Πάντως δεν μπορώ να κουνηθώ, όχι να κάνω αυτό το Vacuum Power Play. Δηλαδή με κουρέλει όλη μέρα. Εντάξει. Άμα δεν πάρω εγώ τις θερμίδες μου να έρθω να... Ναι, εντάξει, θέλει να στυλωθώ. Η γυμναστική θέλει να έχεις λίγο Εξάλλου τη καφέ. γυναίκα τη θέλουμε λίγο τροφαντή. Πες τα βρε πισάνα μου, όχι να τα λέμε αυτά. Με τα κόκαλα. Θέλουμε λίγο να Να σας πω κάτι. Οι δίαιτες που είδαμε τώρα είναι σχεδιασμένες